Αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, οι μέρες που έρχονται είναι καθοριστικές. Διότι πρέπει να πάρουμε αποφάσεις. Ο καθένας από εμάς πρέπει να λάβει αποφάσεις που αφορούν όλους μας. Που αφορούν όχι το παρόν, αλλά και το μέλλον. Το μέλλον των παιδιών μας. Το μέλλον των παιδιών των παιδιών μας. Των εγγονών μας. Έχει έρθει η ώρα της κρίσης. Η ώρα που όχι μόνο θα κρίνουμε, αλλά και θα κριθούμε. Κανείς μας δεν είναι αθώος. Η αποχή είναι ενοχή. Η καιρή είναι πονηρή. Και οφείλουμε να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων. Δεν θα σας υποσχεθούμε ανάπτυξη. Ανάπτυξη είχαμε και φτάσαμε ως εδώ. Δεν θα υποσχεθούμε θέσεις εργασίας και διαγραφή χρεών. Δεν γνωρίζω κατά πόσο κάποιος μπορεί να τηρήσει τέτοιες υποσχέσεις. Εμείς είμαστε εδώ για να κάνουμε πραγματικότητα αυτά που μπορούμε. Για να φέρουμε ξανά το χαμόγελο στα χείλη των κατοίκων αυτής της χώρας. Φτάνει να το θέλουν. Φτάνει να το θέλετε. Το έχουμε αποδείξει στο παρελθόν και μπορούμε και τώρα. Δεν είμαστε τίποτα κομπλεξικοί, ματαιόδοξοι και εξουσιολάγνοι. Είμαστε εδώ γιατί έχουμε όραμα και θέλουμε να το μοιραστούμε μαζί σας. Είμαστε αποφασισμένοι να μπούμε στο χορό και να χορέψουμε. Να χορέψουμε και να ιδρώσουμε. Γιατί χωρίς ιδρώτα αυτή η χώρα δεν μπορεί να πάει μπροστά. Γι' αυτό και σας καλούμε όλους μαζί. Ανεξαρτήτως από που προέρχεστε. Όλοι μαζί. Ενωμένοι σαν μια γροθιά. Να αφήσουμε στην άκρη τα μίση και τα πάθη. Να πορευτούμε αλληλέγγυοι, με ψυχικό σθένος, με πνευματική διάβγεια και σωματική ρόμη. Όλοι μαζί. Αυτή την Παρασκευή 4 Μαΐου. Να δώσουμε το βροντερόν παρόν στη μεγαλειώδη συγκέντρωση που έρχεται να κάνει την ανατροπή. Να δώσουμε πνοή, ελπίδα και όραμα σε αυτή τη χώρα. Μη λείψει κανείς.